Θα πάω στον κύριο Σγουρίδη. Θέλω ένα σχόλιο δικό σας μετά τις τελευταίες εξελίξεις και την ομιλία του Πρωθυπουργού στη Βουλή. Καταρχάς, εσείς πέστε μου κάτι, καταλάβατε γιατί έγινε αυτή η ομιλία, αφού δεν είχαμε να πούμε τίποτα? Γιατί έπρεπε να πάμε στη Βουλή και να μιλάνε όλοι οι πολιτικοί αρχηγοί μαζί? Θέλω να διευκρινίσω ότι δεν είμαι βουλευτής. Ναι. Είμαι εξοκοινοβουλευτικός. Εντάξει, υπουργός. είστε όμως μέσα στο σχηματισμό και της κυβέρνησης. στέλεχος αυτή τη στιγμή των ανεξάρτητων Ελλήνων. Ναι. Θεωρώ ότι η συνάντηση που έγινε σε επίπεδο αρχηγών κομμάτων στη Βουλή και η συζήτηση εξυπηρετούσε ένα στόχο και μόνο. Το ότι θα πρέπει να απορριφθεί το πακέτο Juncker όπως αυτό είχε δοθεί στον Πρωθυπουργό αφενός και αφετέρου να συμφωνήσουν τα πολιτικά κόμματα ότι θα πρέπει να πάμε σε μια άλλη λύση. Μια λύση η οποία έχει δοθεί από την ελληνική κυβέρνηση, έχουν δοθεί οι προτάσεις της ελληνικής κυβέρνησης στους θεσμούς και βάσει αυτών των προτάσεων θα έπρεπε να γίνει κάποια συζήτηση. Θεωρήσαμε όλοι μας ότι η πρόσκληση του κυρίου Γιούγκερ στον Πρωθυπουργό ήταν για να γίνει συζήτηση. Ανταυτού εδόθη εν είδη τελεσυγράφου ότι εμείς... Ο ίδιος λέει δεν είναι τελεσυγράφου. Εντάξει, ο κύριος Γιούγκερ... Δεν είναι και πολύ. Εγώ δεν πιστεύω ότι είναι φιλέλληνας ο κύριος Γιούγκερ. Αλλά από την άλλη μεριά, ο ίδιος λέει: εγώ δεν έδωσα κανένα τελεσυγράφο. Μετέφερα τις προτάσεις των τριών Κοστέλο. Αυτό όμως δεν έγινε στη βάση, κύριε Τράγκα, των προτάσεων που είχε κατεβάσει η ελληνική κυβέρνηση. Όχι, δεν είναι. Μα δεν τις δέχονται τις προτάσεις. Εν τη αυτή περιπτώσει, εμείς θα συνεχίσουμε. Να σας πω, στο διάλογο αυτόν υπάρχουν οι προτάσεις της ελληνικής κυβέρνησης, οι οποίες είναι ανατριχιαστικές 47 σελίδες, ανατριχιαστικές, και υπάρχουν οι εφιαλτικές προτάσεις των ξένων. Από εδώ είναι η ανατριχίλα, από εκεί είναι ο εφιάλτης. Λοιπόν, αυτοί δεν είπαν ότι θα κάνουν αποδεκτές τις δικές μας προτάσεις. Υπήρξαν οι προτάσεις. Ούτε θεωρούν ότι αυτό το πράγμα είναι δεδομένο επειδή το λέει ο κύριος Τσίπρας ή το λέει η συγκυβέρνηση της Ελλάδος ότι θα το κάνουν αποδεκτό. Το λένε όλα τα μέσα του εξωτερικού. Κύριε Τράγκα, εμείς δεν έχουμε αυταπάτες. Ξέρουμε ότι απέναντί μας υπάρχουν οι θεσμοί οι οποίοι έχουν μπετοναριστεί σε πάρα πολύ σκληρές θέσεις. Θέλουν ουσιαστικά ένα δεύτερο mail χαρδούβελι, ίσως και κάτι παραπάνω. Αυτό η ελληνική κυβέρνηση. Λοιπόν, η ελληνική κυβέρνηση. Αν ήθελε κάτι τέτοιο, αντί email χαρδούβελι, θα έστελνε ένα email βαρουφάκι. Η κυβέρνηση αυτή όμως έχει βγει έχοντας κάποιες κόκκινες γραμμές, τις οποίες με αυτές τις κόκκινες γραμμές ζήτησε την ψήφο του ελληνικού λαού. Και τα δύο κόμματα, κυρίως το ΣΥΡΙΖΑ, δευτερευόντως το κόμμα των Ανεξάρτητων Ελλήνων, έχουν ξεκαθαρίσει ότι κατεβήκανε με ένα αντιμνημονιακό πρόγραμμα και βάσει αυτού του αντιμνημονιακού προγράμματος υπάρχει αυτή η συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ. Εμείς δεν μπορούμε να θετήσουμε τις υποσχέσεις που δώσαμε στον ελληνικό λαό. Είπαμε ότι θα διαπραγματευτούμε. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο να κάνουμε υποχωρήσεις, όπως τις είπατε, εφιαλτικές. Εγώ με συγχωρείτε πολύ, επειδή ακούω για υποχωρήσεις, τι υποχωρήσεις? 23% είναι το τιμολόγιο της ΔΕΗ, το ΦΠΑ. 11% είναι τα περισσότερα. 11% είναι κάποια τρόφιμα και τα υπόλοιπα να πάνε στο 23%. Οι θεσμοί ζητάνε να πάνε στο 23%. Ναι, αυτοί τα ζητάνε. Λοιπόν, εμείς λέμε στο 13%. Όμως, κάθε φορά που πάμε εμείς, ζητάνε για κάτι περισσότερο. Και τις πρωτότοκες θυγατέρες, και αν έχεις και δεύτερη θυγατέρα. Μπορεί να ζητάνε. Και, ναι. Εμείς λέμε ότι θα συνεχίσουμε τη διαπραγμάτευση. Ναι. Και πρέπει να σας πω ότι από τις 20 Φεβρουαρίου στην ενδιάμεση συμφωνία. Ναι, και πώς θα πάρουμε τα 50 έχουμε άλλους 4 μήνες. Μισό λεπτό, γιατί ο Τσίπρας δεν είναι ο Δαβίδ Κόπερφιλντ, δεν είναι μάγος ο άνθρωπος. Πώς θα πάρουμε τα 50 δις, θα τα γεννήσει κανένας εκεί κάπου, ξέρω εγώ? Η συμφωνία θα περιέχει. Όχι, λέω τα 50 του φθινοπόρου. Τώρα είναι άλλη συμφωνία. Ότι η συμφωνία. Τώρα θέλουν την πρώτη λίστα μέτρων, την οποία θα εφαρμόσετε και η οποία, εάν εφαρμόσει τις προτάσεις της ελληνικής κυβέρνησης, πρόκειται για ανατριχίλα. Δεν δεχόμαστε. Εάν πάμε στους ξένους, θα είναι φιάλτιστο κατά μεσήμερο. Ναι. Ξεκαθαρίζω. Ναι. Δεν δεχόμαστε
άλλο νέο μνημόνιο. Τουλάχιστον εμείς οι ανεξάρτητοι. Πώς θα το πούμε δηλαδή, λοιπόν, αφού δεύτερον, θα έχει μέτρα μέσα. Δεύτερον, πώς το λέμε το μνημόνιο, λέμε ότι η συμφωνία που έχει μέτρα, πώς με αυτή τη συμφωνία, δάνειο, με αυτή τη συμφωνία η οποία λέμε και θέλουμε μέσα από διαπραγμάτευση να φτάσουμε, θα περιέχει και συμφωνία για το χρέος. Άρα λοιπόν δεν θα πάμε σε δεύτερη συμφωνία. Από εκεί και πέρα εδώ είμαστε και θα το συζητήσουμε εντός ολίγων ημερών. Εμείς συνεχίζουμε να λέμε ότι με αυτή τη συμφωνία η οποία θέλουμε να κάνουμε, να ρυθμίσουμε και το χρέος το υπόλοιπο. Άρα πάτε για την πενηντάρα. Η πενηντάρα θέλει πράγμα. Δεν είναι. Πενηντάρα θέλει. Δεν θέλουμε να πάρουμε άλλα χρήματα. Ζητάμε παράταση και να πάνε και τα χρήματα του Διεθνές Νομισματικού Ταμείου μέσα. Δεν θα πάρετε, θα πάρετε μόνο τα ευρωπαϊκά, μαθαίνω. Και ελπίζω να διαψευστώ. Και σε πρώτη φάση. Ελπίζω να διαψευστώ. Σε πρώτη φάση. Μόνο τα ευρωπαϊκά, επειδή η Μέρκελ πιέζει λίγο παραπάνω. Σε πρώτη φάση, εκείνο που εγώ ξέρω από ένα επίσης βαθύ λαρύγγι στις Βρυξέλλες είναι ότι σκέφτονται σε πρώτη φάση να απελευθερώσουν αυτά τα 10 δις τα οποία μας έχουν κρατήσει. Του Χουσού. Ναι. Τελείωσε, βγήκαν από το χρέος αυτά. Δεν το ακούσατε. Πρέπει να επιστραφούν και να ξαναμπούν στο χρέος. Το Τούχου σου έχει πάρει 10,9. Το 10,9 δις. Είναι μία από τις προϋποθέσεις. Το όσβησαν από το χρέος. Περιμένετε κύριε Τράκα. Εγώ περιμένω, όλοι περιμένω. Εγώ περιμένω μόνο. Περιμένετε. Έχουμε ακόμα μπροστά μας κάποιες μέρες. Θα συνεχίσουμε τη διαπραγμάτευση. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι.